Γεια σας. Όχι μου είπε αγαπημένα. Naughtios. Oh, nice car, Chris. Yeah. Hi, Mom. Hi, baby. Okay, θα σας πάρω από μακριά. Oh, very nice, very nice. Hi, Evan. Hi. Look at my new Action Man jeans. Hi, Rini. Here's my little baby. Micah, Micah. Oh, Rini. Hi, Chris. Hi, Rini. Hi, Evan. Hi, Mom. Hi, honey. Πες το κουνελάκι, αχ κουνελάκι. Κάνε το κουνελάκι, κουνελάκι, κουνελάκι. Ξύλο κουτάκι, Τιετσίνα and Jossie. Hi, Jossie. Hi. Also, I could see Jessica, Mom. Yeah. Ναγιαγιάκι, Ρίνι. Ρίνι. Ρίνι, κοιτάς. Ο Νικολάκης, ο Νικολάκης. Μας και με το πουλάκι. Να έχει και γιο. Όχι, όμως δεν το θα σήμερα δεν τον είχα δει. Αλληλούι μου. Ο Νικολάκης, πού είναι ο Νικολάκης? Hi, γεια, να έχει άλλη γεια. Μα τι να πάντα βγαίνει. Ναι, βλέπεις από εκεί. Βλέπεις από εκεί. Εσύ είσαι κούκλα Ματίνα. Ναι. Είδες κάποια φορά. Πάμε μέσα. Εγώ λοιπόν και η μικρή κάτω. Να πίσω Χριστός. Γεια, παπάς. Hi, παπά. Αλλό, αλλό, Βαγγελιό, αλλό. Αλλό, αλλό, η κόρη σου φωνάζει. Αλλό, αλλό, αλλό. Όλο φωνάζει, λέει. Γεια σου, θεία. Γεια σου, Αλέκο. Γεια σου. Γεια σου, Χριστάκη. Πάμε. Εμένα δεν με πάρεις άλλο. Δεν σε παίρνω. Πάμε το κουνελάκι. Πες το κουνελάκι. Μη μου ζαρώνεις. Αχ, κουνελάκι, κουνελάκι, ξύλο που θα το φας. Μέσα σε ξένο. Does it have points in it? Τρύπες, κάτι τρύπες, τρύπες, τρύπες. Τρύπες είναι η τρύπα. Τρύπες να μην τρύπες. Κάνε ζήλια. Μπράβο, μπράβο. Μη μου ζαρώνεις τη μητούλα, πες τι. Κάνε τη μητούλα σου. Το ματάκι, κλείσει το ματάκι, το ματάκι κλείσει. Το ματάκι, κλείσει το ματάκι. Έλα να δούμε και τον Evan. Hi, Evan, where are you? Hi. Where's my Evan? Where's my Evan? Hi. Hi, sweetheart. How are you? Good. Let's look over this way. Πρέπει τράβηξε την τώρα εδώ. Έλα, πήγαινε στη μαμά. Πήγαινε να δεις τον doggy. Hi, Rini. Come and see the doggy. Το doggy είναι. Where's the doggy, Rini? Where's the doggy, Rini? Πού είναι το doggy?